Λοιπόν, όλα τα θηρία σειρά εδώ πέρα. Φίλος ο Blue Storm. Τα 3 οχτάρια Χαγεμπούσα. Και ο K8. Το γιατρό μου δεν Το βγάλω το γιατρό τώρα, θα το βγάλω. Λοιπόν, 2008, 2007 μπλε. Πολιτήριο έφυγε. 2008 μπλε. Και έχουμε και τον γιατρό που δεν είναι στο φόρουμ ακόμη. Είναι ο κύριος εδώ πέρα που φοβάται μην κρατζουνίσει το κάτω. Ο ντόκτορ με το μπλε. Βγάλε μου μία. Χρυσές ζάντες και έτσι θα φύγουνε σε λίγο. Και θα ανάσπω ρε εσύ. Έλα, Θα μου την περάσει μετά στο κινητό, Ναι, τη φωτογραφία μην ανησυχείς. Και είμαστε παιδιά, σε ποιο μέρος είμαστε? Κρυονέρι. Μπράβο, Κρυονέρι. Κρυονέρι Παράσοβα. Ωραία. Με τα βουνά μας από πίσω. Αυτά. Πολλά άλογα.